Καλημέρα ξανά σε όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε και πάλι την ευκαιρία να επικοινωνήσουμε μέσω των διαδικτυακών σεμιναρίων, τα οποία είναι μια πρώτης τάξεως ευκαιρία να μιλήσουμε για θέματα που αφορούν τον κλάδο και ειδικότερα τα εμπορικά σήματα. Να συστηθώ πρώτα, για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Παντελής Παντελή, λειτουργός εφόρου εταιριών και διανοητικής ιδιοκτησίας. Εργάζομαι στο τμήμα εφόρου εταιριών και διανοητικής ιδιοκτησίας από το 2019 και ασχολούμαι με διάφορα θέματα του κλάδου, κυρίως όμως με τα εμπορικά σήματα. Είμαι κάτοχος πτυχίου και μεταπτυχιακού στη διοίκηση επιχειρήσεων. Έχω επαγγελματικό δίπλωμα στην τραπεζική και πρόσφατα απέκτησα και μεταπτυχιακό LLM στην νομική. Σας καλωσορίζω λοιπόν στο σημερινό διαδικτυακό σεμινάριο σχετικά με τις αλλαγές που έφερε η εναρμόνιση του περιεμπορικού σημάτων νόμου με την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2015-2436. Αυτό, όπως έχει πει και ο Ρικάρτο, είναι το δεύτερο μέρος των σεμιναρίων, καθώς τα πρώτα σεμινάρια για την εναρμόνιση της εθνικής νομοθεσίας με την Ευρωπαϊκή Οδηγία έγιναν το 2021. Να αναφέρω ότι το σεμινάριο αυτό, όπως και τα περσινά σεμινάρια, διεξάγεται με συγχρηματοδότηση από το Γραφείο Διανοητικής Ιδιοκτησίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το EUIPO, το οποίο και θέλω να ευχαριστήσω θερμά. Σήμερα και στα επόμενα 90 περίπου λεπτά θα δούμε τρία θέματα του περιεμπορικών σημάτων νόμου, τα οποία έχουν αλλάξει μετά την εναρμονιστική τροποποίηση του 2020. Στην πρώτη ενότητα του σημερινού σεμιναρίου θα μιλήσουμε για τη διαδικασία ακύρωσης, η οποία γίνεται είτε με έκπτωση του σήματος, είτε με ακερότητα. Αυτά που θα πούμε στην ενότητα αυτή ισχύουν τόσο για τα ατομικά σήματα, όσο και για τα συλλογικά σήματα και τα σήματα πιστοποίησης. Παρακαλώ σημειώστε ότι όπου αναφέρομαι σε νόμο ή σε άρθρο νόμου, εννοώ των περιεμπορικών σημάτων νόμου κεφάλαιο 268, όπου αναφέρομαι σε εναρμονιστικό νόμο, εννοώ τον νόμο που τροποποιεί των περιεμπορικών σημάτων νόμων νη 63 Ιώτα 2020, όπου αναφέρομαι σε κανονισμούς, εννοώ τους περιεμπορικών σημάτων κανονισμούς ΚΔΠ 259 του 2020, και όπου αναφέρουμε σε οδηγία, εννοώ την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2015-2436 για την προσέγγιση των νομοθεσιών των κρατών μελών περί σημάτων. Ακόμη, όταν ολοκληρωθεί το σημερινό σεμινάριο, θα δείτε ένα σύνδεσμο όπου πατώντας το θα μπορέσετε να αξιολογήσετε το σεμινάριο. Και τέλος, να σας πω ότι μπορείτε κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου να υποβάλλετε ερωτήσεις μέσω του πεδίου Q&A. Κάθε φορά που ολοκληρώνεται ένα θέμα, θα ανατρέχω στο Q&A για να απαντήσω όσες ερωτήσεις μπορώ. Όπως έχω αναφέρει, σήμερα διεξάγεται το δεύτερο μέρος των διαδικτυακών σεμιναρίων αναφορικά με τις αλλαγές που επέφερε στην νομοθεσία των εμπορικών σημάτων η εναρμόνιση με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Το πρώτο μέρος των σεμιναρίων έγινε τον Σεπτέμβριο του 2021 και αποτελούνταν από τρία ενδιαφέροντα θέματα. Τα θέματα αυτά ήταν οι αλλαγές στα θέματα εγγραφής εμπορικού σήματος, όπου είδαμε τα νέα είδη εμπορικών σημάτων, τα οποία έγιναν επιλέξιμα για καταχώρηση και προστασία, οι αλλαγές στη διαδικασία εξέτασης εμπορικού σήματος, όπου είδαμε με ποιους τρόπους μπορούν να γίνουν αποδεκτά ή να απορριφθούν για απόλυτους ή σχετικούς λόγους αιτήσεις με νέα είδη εμπορικών σημάτων, όπως τα ηχητικά, κίνησης, οπτικοακουστικά και άλλα. Και το τελευταίο περσινό θέμα ήταν οι αλλαγές στη διαδικασία ένστασης, όπου εξηγήσαμε βήμα προς βήμα τις απαραίτητες διαδικασίες που γίνονται σε κάθε στάδιο της αίτησης ένστασης και που προέκυψαν από την εναρμονιστική νομοθεσία. Τα θέματα αυτά έχουν βιντεοσκοπηθεί
και έχουν αναρτηθεί στην ιστοσελίδα του κλάδου διανοητικής ιδιοκτησίας. Μπορείτε να τα βρείτε στο σύνδεσμο που βλέπετε ή στην ενότητα εχειρίδια της ιστοσελίδας. Να αναφέρω ότι και το σημερινό σεμινάριο βιντεοσκοπείται και θα αναρτηθεί και αυτό στην ιστοσελίδα του κλάδου όταν ολοκληρωθεί το απαραίτητο μοντάρισμα. Κατά το πρώτο μέρος του σημερινού σεμιναρίου θα εξηγήσουμε, όπως κάναμε και πέρσι, τον σκοπό της μεταρρύθμισης των εμπορικών σημάτων και πώς επηρεάζεται η εθνική μας νομοθεσία από τη μεταρρύθμιση αυτή. Θα αναφερθούμε στη σημαντική αλλαγή που επήλθε αναφορικά με την ακυρότητα σήματος, δηλαδή τον διαχωρισμό της ακύρωσης σε έκπτωση και ακυρότητα. Ακολούθως, θα μιλήσουμε εκτενέστερα για τα δύο είδη ακυρότητας και θα αναφέρουμε το πότε χρησιμοποιείται η κάθε περίπτωση ξεχωριστά. Πιο συγκεκριμένα, θα πούμε για τους κυριότερους λόγους για τους οποίους μπορεί να ακυρωθεί ένα εμπορικό σήμα, είτε με διαδικασία έκπτωσης, είτε με ακυρότητα. Στη συνέχεια θα εξηγήσουμε τις αλλαγές που έχουν γίνει στη διαδικασία έκπτωσης και ακυρότητας, ένεκα της εναρμόνισης της νομοθεσίας με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Και θα αναφέρουμε στα αποτελέσματα που μπορούν να επιτευχθούν με την ολοκλήρωση της διαδικασίας έκπτωσης και ακυρότητας και την έκδοση απόφασης από το γραφείο. Είναι σωστό να εξηγήσουμε και στο φετινό σεμινάριο ποιο σκοπό εξυπηρετούν οι μεταρρυθμίσεις που έγιναν στα εμπορικά σήματα μέσα από την εναρμόνιση των εθνικών νομοθεσιών των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Ο πρωταρχικός σκοπός της μεταρρύθμισης είναι η ελαχιστοποίηση της απόκλησης των εθνικών νομοθεσιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κάτι το οποίο πάντοτε δημιουργούσε μια νομική αβεβαιότητα στους χρήστες. Τα προγράμματα σύγκλησης των πρακτικών σε θέματα όπου δεν υπάρχει απόκληση στην ουσία των νομοθεσιών ενίσχυσαν επίσης με τη σειρά τους την εναρμόνιση των νομοθεσιών. Αυτό ενδυναμώνει την προστασία των εμπορικών σημάτων και βοηθά στην αύξηση της ανταγωνιστικότητας αλλά και της βιωσιμότητας των επιχειρήσεων, γιατί η προστασία της διανοητικής τους ιδιοκτησίας πολύ απλά δεν επιδέχεται διαφορετικές ερμηνείες. Είναι σημαντικό να αναφέρουμε επίσης ότι η μείωση της νομικής αβεβαιότητας μεταξύ των χρηστών αυξάνει σημαντικά την ασφάλεια δικαίου αλλά και της χρηστής διοίκησης. Τέλος, η μεταρρύθμιση επέφερε και σειρά διαδικαστικών αλλαγών στις διαδικασίες που αφορούν τα εμπορικά σήματα και στη διαχείριση των διαδικασιών αυτών. Το αποτέλεσμα αυτών των αλλαγών είναι η απλούστευση των διαδικασιών και κατά συνέπεια του χρόνου που απαιτείται για να ολοκληρωθούν οι διάφορες αυτές διαδικασίες. Γενικά, η εναρμόνιση των εθνικών νομοθεσιών αποτελεί και τη θεραπεία κατά της νομικής αβεβαιότητας, η οποία συντηρείται και μεγεθύνεται λόγω διαφορετικών ερμηνεών, πρακτικών και θεμάτων σχετικά με τα εμπορικά σήματα στα κράτη-μέλη της Ένωσης. Η μεταρρύθμιση των εμπορικών σημάτων στην Κύπρο είχε ως αφετηρία την εναρμόνιση του περιεμπορικών σημάτων νόμου με την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2015-2436. Με την εναρμόνιση αυτή, ο τροποποιημένος σήμερα νόμος επηρέασε σημαντικά διάφορες διαδικασίες, όπως έχουμε πει, ανάμεσά τους και τις διαδικασίες με τις οποίες ακυρώνεται ένα εμπορικό σήμα, δηλαδή με τη διαδικασία έκπτωσης και ακυρότητας. Θα μπούμε τώρα στην ουσία του σεμιναρίου και στις καινοτομίες που επέφεραν στην ακύρωση του σήματος οι αλλαγές στην εθνική νομοθεσία, οι οποίες έγιναν τον Ιούνιο του 2020. Θα εξηγήσουμε τους ορισμούς της έκπτωσης και ακυρότητας και τους λόγους που μπορεί κανείς να καταθέσει τέτοιες αιτήσεις. Θα περιγράψουμε τις διαδικασίες για την κάθε περίπτωση και τα αποτελέσματα που μπορεί να παραχθούν με την ολοκλήρωση κάθε διαδικασίας.
Οι διαδικασίες της έκπτωσης και της ακυρότητας υπήρχαν και στην προηγούμενη νομοθεσία πριν την εναρμονιστική τροποποίηση. Μπορούσε δηλαδή και τότε κάποιος τρίτος με έντομο συμφέρον να αιτηθεί την ακύρωση του σήματος για παρόμοιους λόγους με τους οποίους μπορεί κανείς σήμερα να καταχωρήσει αίτηση έκπτωσης ή ακυρότητας και τους οποίους θα αναφέρουμε στη συνέχεια. Τη διαδικασία αυτή στην παλιά νομοθεσία την ονομάζαμε με την αγγλική ορολογία expungement και συμπεριλάμβανε όλες τις αιτίες με τις οποίες ήταν δυνατή η καταχώρηση τέτοιων αιτήσεων. Με την εναρμόνιση του περιεμπορικών σημάτων νόμου με την Ευρωπαϊκή Οδηγία, οι διαδικασίες αυτές έχουν ξεχωρίσει σε δύο και εφαρμόζονται ανάλογα με την περίπτωση. Οι διαδικασίες αυτές πλέον ονομάζονται αίτηση κήρυξης έκπτωσης και αίτηση κήρυξης ακυρότητας. Πριν αρχίσουμε να μιλάμε αναλυτικότερα για τις διαδικασίες έκπτωσης και ακυρότητας, είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι η καταχώρηση αίτησης στο τμήμα εφόρου εταιρεών και διανοητικής ιδιοκτησίας για έκπτωση ή ακυρότητα μπορεί να γίνει μόνο μέσω αντιπροσώπου ή ειδικού πλειοεξουσίου. Με την τροποποίηση της νομοθεσίας το 2021, ξεκαθάρισε ότι αντιπρόσωπος ή ειδικός πλειοεξούσιος μπορεί να είναι μόνο δικηγόρος, μέλος του Παγκύπριου Δικηγορικού Σύλλογου. Το ίδιο ισχύει για κάθε ενδιάμεσο στάδιο των δύο διαδικασιών για τις οποίες απαιτείται γραπτή αίτηση. Με την τροποποίηση της νομοθεσίας έχουν δημιουργηθεί νέα έντυπα για κάθε διαδικασία που καταχωρείται στο γραφείο. Έτσι και για τη διαδικασία καταχώρησης κήρυξης έκπτωσης έχει δημιουργηθεί το έντυπο που φέρει τον αριθμό 23. Το έντυπο αυτό καταχωρείται για κάθε αίτηση κήρυξης έκπτωσης ξεχωριστά και σε αυτό ο αιτητής είναι υποχρεωμένος να δηλώσει ξεκάθαρα τον λόγο της αίτησης έκπτωσης, διαλέγοντας μέσα από μια λίστα πιθανών λόγων και ακολούθως να περιγράψει με λίγα λόγια την αιτιολόγηση των λόγων του, χωρίς να είναι απαραίτητο σε αυτό το σημείο να παρουσιάσει τεκμήρια. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναφέρω κάτι το οποίο έχουμε πει και στο περσινό σεμινάριο και που θα θέλαμε να επαναλάβουμε, διότι ισχύει και για τις αιτήσεις έκπτωσης αλλά και της ακυρότητας. Με την προηγούμενη νομοθεσία, ο αιτητής έγραφε ένα κείμενο και ο λειτουργός εξέτασης το διάβαζε και έπρεπε να καταλάβει τη βάση της αίτησης, βγάζοντας τα δικά του συμπεράσματα. Τώρα, στο νέο το έντυπο υπάρχει κατάλογος με πιθανούς λόγους έκπτωσης και ακυρότητας, βοηθώντας έτσι τον αιτητή να δηλώσει με σαφήνεια τη βάση της αίτησης που καταχωρείται. Υπάρχουν όμως πολλές περιπτώσεις όπου δηλώνονται περισσότεροι λόγοι από αυτούς για τους οποίους στο τέλος υπάρχει τεκμηρίωση. Αυτή η πρακτική δημιουργεί μια καθυστέρηση στην εξέταση της αίτησης και δράττουμε την ευκαιρία αυτή για να σας παρακαλέσουμε όπως η συμπλήρωση του εντύπου να γίνεται ορθά και ορθολογιστικά, ώστε να διευκολύνεται η εξέταση της αίτησης, η αξιολόγηση των λόγων και η κατάρτιση της τεκμηριωμένης έκθεσης στην έκδοση απόφασης. Επιστρέφουμε τώρα στη διαδικασία της έκδοσης. Μετά την καταχώρηση της αίτησης, ακολουθούν 3 άλλα στάδια, τα οποία καταχωρούνται με ξεχωριστά έντυπα. Το κάθε ένα στη χρονική περίοδο που προβλέπεται από τους κανονισμούς. Τα στάδια αυτά είναι η τεκμηρίωση με το ε24, οι παρατηρήσεις και απόδειξη χρήσης δικαιούχου με το ε25 και οι παρατηρήσεις του ετούντα με το ε26. Τα έντυπα αυτά καταχωρούνται ατελώς, μιας και στο κόστος της καταχώρησης της αίτησης κήρυξης έκπτωσης με το ε23 έχουν υπολογιστεί και περιλαμβάνονται όλα τα έξοδα μέχρι την ολοκλήρωση της αίτησης. Το κόστος της αίτησης κήρυξης έκπτωσης καθορίστηκε στα 348 ευρώ.
Η διαδικασία της έκδοσης μετά την μεταρρύθμιση έχει απλοποιηθεί σημαντικά. Έχουν καταργηθεί τα στάδια των ακροάσεων και των γραπτών αγορεύσεων και έχουν αντικατασταθεί με γραπτές παρατηρήσεις, κάτι που έχει μειώσει το εύρος της διαδικασίας και φυσικά τον χρόνο διεκπαιρέωσης της. Αυτό έχει ευνοήσει τους διάδικους και έχει εξοικονομήσει χρόνο και στο γραφείο μας. Έχουμε αναφέρει πιο πριν ότι ένα από τα στάδια στη διαδικασία έκδοσης είναι το κάλεσμα του δικαιούχου του καθού η αίτηση έκδοσης να προσκομίσει αποδείξεις για την ουσιαστική χρήση του σήματος ή αποδείξεις ότι η μη χρήση του οφείλεται σε εύλογη αιτία. Αν δεν προσκομιστούν οι αποδείξεις μέσα στο καθορισμένο χρονικό διάστημα των 2 μηνών, τότε ο δικαιούχος του σήματος κηρύσσεται έκτοτος των δικαιωμάτων του και το σήμα του διαγράφεται από το Μητρό. Τώρα, όταν αναφερόμαστε σε έκδοση ενός σήματος, τι ακριβώς εννοούμε? Ο δικαιούχος ενός σήματος εκπίπτει των δικαιωμάτων του έναντι στο σήμα του όταν συμβούν τουλάχιστον μία από τις 3 περιπτώσεις που αναφέρονται στο άρθρο 39.1 του Περιεμπορικών Σημάτων Νόμου. Δηλαδή, εάν για διάστημα 5 συνεχόμενων ετών από την εγγραφή δεν έχει προβεί σε ουσιαστική χρήση του σήματος για τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες για τα οποία ή τις οποίες έχει εγγραφεί ή αν έχει διακόψει τη χρήση του σήματος για 5 συνεχόμενα έτη. Δεύτερον, εάν συνέπεια της συμπεριφοράς ή αδράνειας του σήματος, το σήμα αυτό έχει καταστεί κοινόχρηστο ή η σύνηθις εμπορική ονομασία του προϊόντος ή της υπηρεσίας για το οποίο ή την οποία έχει εγγραφεί. Και τρίτον, εάν λόγω της χρήσης του σήματος από τον δικαιούχο ή με τη συγκατάθεση αυτού για τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες για τα οποία έχει εγγραφεί, ενδέχεται να παραπλανηθεί το κοινό, ιδίως ως προς τη φύση, την ποιότητα ή τη γεωγραφική προέλευση των προϊόντων ή των υπηρεσιών. Η έκδοση δεν γίνεται αυτόβουλα από το γραφείο μας. Πρέπει οπωσδήποτε κάποιο τρίτο μέρος να καταθέσει την ανάλογη αίτηση και να αιτιολογήσει το αίτημα του. Η αίτηση κήρυξης έκδοσης μπορεί να αφορά όλα τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες για τα οποία το σήμα έχει γραφτεί στο Μητρό. Αυτό το είδος της έκδοσης ονομάζεται ολική έκδοση του σήματος και στην ουσία ακυρώνει ολόκληρο το σήμα ως έχει. Εάν όμως ο λόγος έκδοσης αφορά μέρος μόνο των προϊόντων ή των υπηρεσιών για τα οποία το σήμα έχει εγγραφεί, τότε ο δικαιούχος κηρύσσεται έκτοτος των δικαιωμάτων του μόνο για τα συγκεκριμένα προϊόντα ή υπηρεσίες. Τα δικαιώματα του όσον αφορά τα υπόλοιπα προϊόντα ή υπηρεσίες δεν επηρεάζονται και το σήμα παραμένει εγγεγραμμένο μόνο όσον αφορά τα προϊόντα ή υπηρεσίες για τα οποία παραμένουν τα δικαιώματα. Η κατηγοροποίηση του είδους της έκδοσης, δηλαδή αν θα είναι ολική ή μερική, γίνεται συμπληρώνοντας το ανάλογο πεδίο στο έντυπο Ε23. Εάν η αίτηση κήρυξης έκδοσης είναι μερική, τότε ο αιτητής θα πρέπει στο έντυπο Ε23 να δηλώσει για ποια προϊόντα ή υπηρεσίες αιτείται η έκδοση των δικαιωμάτων, αναγράφοντας την κλάση και την περιγραφή των προϊόντων ή υπηρεσιών. Η αίτηση κήρυξης έκδοσης δεν επιτυχάνεται πάντοτε. Όπως όλες τις αιτήσεις τέτοιου χαρακτήρα, το αποτέλεσμα της αίτησης, μέσα από την απόφαση που εκδίδει το γραφείο μας, μπορεί να είναι υπέρ του δικαιούχου του σήματος και εναντίον του καθού η αίτηση. Πότε λοιπόν
μία απόφαση σε κήρυξη έκπτωσης εκδίδεται υπέρ του δικαιούχου, υπάρχουν δύο περιπτώσεις στις οποίες δεν επέρχεται έκπτωση του δικαιώματος σήματος. Αυτές είναι όταν ο δικαιούχος του σήματος αποδείξει ότι η μη χρήση αυτού οφείλεται σε εύλογη αιτία και όταν ο δικαιούχος του σήματος προέβη σε έναρξη ή επανάληψη της ουσιαστικής χρήσης του σήματος στο διάστημα που μεσολαβεί μεταξύ της λήξης της πενταετίας μη χρήσης και της υποβολής της αίτησης έκπτωσης. Να σημειώσουμε εδώ ότι η έναρξη ή η επανάληψη της χρήσης που γίνεται εντός περίοδου 3 μηνών πριν από την υποβολή της αίτησης έκπτωσης δεν λαμβάνεται υπόψη εάν οι προπαρασκευαστικές ενέργειες για την έναρξη ή την επανάληψη της χρήσης έλαβαν χώρα αφού ο δικαιούχος έλαβε γνώση του γεγονότος ότι είναι πιθανή η υποβολή αίτησης έκπτωσης. Θυμίζουμε ξανά εδώ ότι η περίοδος μη χρήσης για την οποία μπορεί να γίνει αιτία έκπτωσης σήματος αρχίζει να τρέχει από τη συμπλήρωση μιας συνεχόμενης πενταετίας μη χρήσης. Μια αίτηση έκπτωσης, η οποία επιτυχάνει τον σκοπό της, παράγει κάποια συγκεκριμένα αποτελέσματα έναντι των δικαιωμάτων του σήματος του οποίου έγινε η αίτηση. Ο δικαιούχος του σήματος, όταν εκπέσει των δικαιωμάτων του, θεωρείται ότι το σήμα του έχει πάυσει να παράγει τα αποτελέσματα που προβλέπονται στον νόμο από την ημερομηνία της αίτησης για έκπτωση. Υπάρχει και η δυνατότητα, εάν συμφωνηθεί από τα μέρη, το αιτηθούν γραπτός και δικαιολογείται από τις περιστάσεις να προβλεφθεί στην απόφαση ως χρόνος έκπτωσης η ημερομηνία κατά την οποία προέκυψε ο λόγος της έκπτωσης. Να σημειώσουμε εδώ ότι η τελεσίδικη απόφαση για διαγραφή ενός σήματος λόγω έκπτωσης εγγράφεται στο Μητρό. Περνάμε τώρα στην ακυρότητα. Για τη διαδικασία καταχώρησης κήρυξης ακυρότητας έχει δημιουργηθεί το έντυπο που φέρει τον αριθμό 27. Όπως συμβαίνει και στη διαδικασία έκπτωσης, έτσι και στη διαδικασία ακυρότητας, το έντυπο καταχωρείται για κάθε αίτηση ξεχωριστά και ο αιτητής της ακύρωσης πρέπει πάλι να δηλώσει ξεκάθαρα το λόγο της αίτησης ακυρότητας, διαλέγοντας μέσα από μια λίστα το είδος του προγενέστερου σήματος, την αναπαράσταση του και τους σχετικούς λόγους για τους οποίους προχωρά στην καταχώρηση της αίτησης. Αν η αίτηση καταχωρείται για απόλυτους λόγους απόρριψης, τότε αναφέρει τους απόλυτους λόγους πάνω στους οποίους βασίζεται η αίτηση του, καθώς και την αιτιολόγηση. Η τεκμηρίωση των σχετικών λόγων γίνεται σε μετέπειτα στάδιο με το έντυπο ε16 ή ε28. Μετά την καταχώρηση της αίτησης, ακολουθούν άλλα 4 στάδια, τα οποία καταχωρούνται με ξεχωριστά έντυπα, το κάθε ένα στη χρονική περίοδο που προβλέπεται από τους κανονισμούς. Τα στάδια αυτά είναι η τεκμηρίωση με το ε16 και το ε28, οι παρατηρήσεις του καθού η αίτηση με το ε17. Επίσης, η νομοθεσία δίνει το δικαίωμα στον καθού την αίτηση να αιτηθεί την απόδειξη χρήσης του προγενέστερου σήματος και αυτό γίνεται με το έντυπο ε18. Η απάντηση του αιτούντα της ακυρότητας στις παρατηρήσεις του καθού την αίτηση, είτε με αίτημα χρήσης είτε χωρίς αίτημα χρήσης, γίνεται με το έντυπο ε19. Τα έντυπα των ενδιάμεσων αυτών σταδίων καταχωρούνται ατελώς, μιας και στο κόστος της καταχώρησης της αίτησης κήρυξης ακύρωσης με το ε27 έχουν υπολογιστεί και περιλαμβάνονται όλα τα έξοδα μέχρι την ολοκλήρωση της αίτησης.
Το κόστος της αίτησης ακυρότητας καθορίστηκε επίσης στα 348 ευρώ, όπως αυτό της αίτησης έκπτωσης. Η διαδικασία της ακύρωσης έχει και αυτή απλοποιηθεί σε σημαντικό βαθμό. Έχουν καταργηθεί και εδώ τα στάδια των ακροάσεων και των γραπτών αγορεύσεων και έχουν αντικατασταθεί με γραπτές παρατηρήσεις, μειώνοντας τον χρόνο διαδικασίας και διεκπαιρέωσης της αίτησης. Έχουμε αναφέρει πιο πριν ότι ένα από τα στάδια στη διαδικασία ακύρωσης είναι το δικαίωμα του καθού την αίτηση να ζητήσει αποδείξεις για την ουσιαστική χρήση του προγενέστερου σήματος. Ο δικαιούχος του εν λόγω σήματος φέρει το βάρος της απόδειξης ότι έχει κάνει ουσιαστική χρήση του σήματος του. Εάν ο δικαιούχος του προγενέστερου σήματος δεν προσκομίσει μέσα στο χρονικό περιθώριο των 2 μηνών που προβλέπεται στην νομοθεσία αποδείξεις για τη χρήση του σήματος του, τότε το γραφείο μας απορρίπτει την αίτηση κήρυξης ακυρότητας. Εάν ο αιτητής της ακυρότητας δεν υποβάλει εμπρόθεσμα μέσα σε 2 μήνες δηλαδή από την ημερομηνία που θα του κοινοποιηθεί από το γραφείο τα αποδεικτικά στοιχεία που τεκμηριώνουν την αίτηση του, ή εάν τα υποβληθέντα αποδεικτικά στοιχεία κρίνονται από το γραφείο ως ανεπαρκή, τότε η αίτηση του απορρίπτεται. Εάν από την άλλη ο καθού η αίτηση δεν υποβάλλει τις παρατηρήσεις του εντός χρονικού πλαισίου των 2 μηνών, τότε το γραφείο μας περατώνει τη διαδικασία και αποφασίζει το αποτέλεσμα της αίτησης με βάση τα αποδεικτικά στοιχεία που έχει στη διάθεση του. Να σημειώσουμε εδώ ότι οι παρατηρήσεις που υποβάλλονται από κάθε πλευρά διαβιβάζονται στην αντίδικη πλευρά με δική τους ευθύνη. Να δούμε τώρα τον ορισμό της ακυρότητας. Ένα εμπορικό σήμα ακυρώνεται και διαγράφεται από το Μητρό Εμπορικών Σημάτων όταν σε αυτό διαπιστωθεί παράβαση απόλυτων ή και σχετικών λόγων απόρριψης. Δηλαδή, το σήμα κηρύσσεται άκυρο και διαγράφεται εάν εγγράφτηκε κατά παράβαση των διατάξεων των άρθρων 6 και 7 του περιεμπορικών σημάτων νόμου. Όπως και στην έκπτωση, έτσι και στην ακυρότητα, εάν ο λόγος ακύρωσης αφορά μέρος μόνο των προϊόντων ή των υπηρεσιών για τα οποία το σήμα έχει εγγραφεί, το σήμα θεωρείται άκυρο μόνο για τα συγκεκριμένα προϊόντα ή τις υπηρεσίες. Τα δικαιώματα του σήματος όσον αφορά τα υπόλοιπα προϊόντα ή υπηρεσίες δεν επηρεάζονται και το σήμα παραμένει εγγεγραμμένο για τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες τα οποία δεν έχουν ακυρωθεί και παραμένουν τα δικαιώματα. Η κατηγοροποίηση του είδους της ακυρότητας, δηλαδή αν θα είναι ολική ή μερική, γίνεται συμπληρώνοντας το ανάλογο πεδίο στο έντυπο ΕΣ27. Εάν η αίτηση κήρυξης ακυρότητας είναι μερική, τότε ο αιτητής θα πρέπει στο έντυπο ΕΣ27 να δηλώσει για ποια προϊόντα ή υπηρεσίες βασίζεται η ακυρότητα, αναγράφοντας την κλάση και περιγραφή των προϊόντων ή υπηρεσιών. Ένα σήμα το οποίο κηρύχθηκε άκυρο θεωρείται ότι ουδέποτε παρήγε τα αποτελέσματα που προβλέπονται στις διατάξεις του νόμου. Το είναι πολύ σημαντικό. Είναι δηλαδή σαν να μην έχει εγγραφεί ποτέ το συγκεκριμένο σήμα. Η τελεσίδικη απόφαση περί διαγραφής του σήματος λόγω ακυρότητας εγγράφεται και αυτό στο Μητρό Εμπορικών Σημάτων. Τώρα, να αναφέρουμε περιπτώσεις όπου η αίτηση κήρυξης ακυρότητας δεν γίνεται αποδεκτή από το γραφείο μας. Η αίτηση κήρυξης ακυρότητας βάσει προγενέστερου σήματος δεν γίνεται δεχτή
κατά την ημερομηνία της αίτησης ακύρωσης, εάν δεν θα είχε γίνει δεκτή κατά την ημερομηνία της κατάθεσης ή της ημερομηνίας της προτεραιότητας του μεταγενέστερου σήματος για οποιοδήποτε από τους ακόλουθους λόγους. Πρώτον, το προγενέστερο σήμα που είναι δυνατόν να κηρυχθεί άκυρο, σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 6.1 β, γ ή δ, δεν έχει ακόμα αποκτήσει διακριτικό χαρακτήρα, σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 6.4. Δεύτερον, η αίτηση για κήρυξη ακυρότητας βασίζεται στις διατάξεις του άρθρου 7.1 β και το προγενέστερο σήμα δεν είχε ακόμα αποκτήσει επαρκώς διακριτικό χαρακτήρα που να υποστηριχτεί η περίπτωση πιθανότητας σύγχυσης κατά την έννοια του εν λόγου άρθρου. Και τρίτον, η αίτηση για κήρυξη ακυρότητας, η οποία βασίζεται στις διατάξεις του άρθρου 7.3α και το προγενέστερο σήμα δεν έχει ακόμη αποκτήσει φήμη κατά την έννοια του άρθρου αυτού. Όπως έχουμε αναφέρει, ο καθού η αίτηση έχει δικαίωμα να ζητήσει την ουσιαστική απόδειξη χρήσης του προγενέστερου σήματος από τον αιτητή της ακύρωσης. Σε μια τέτοια περίπτωση, ο αιτητής οφείλει να αποδείξει ότι πρώτον, κατά τη διάρκεια της πενταετούς περίοδου, πριν από την ημερομηνία της αίτησης ακυρότητας, έχει γίνει ουσιαστική χρήση του προγενέστερου σήματος, όπως προβλέπεται στις διατάξεις του άρθρου 16 του νόμου, για τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες για τα οποία ή τις οποίες έχει καταχωρηθεί το σήμα και των οποίων γίνεται επίκληση προς αιτιολόγηση της αίτησης ή υπάρχει εύλογη αιτία για τη μη χρήση, εφόσον κατά την ημερομηνία κατάθεσης της αίτησης ακυρότητας έχει ολοκληρωθεί τουλάχιστον από πενταετίας η διαδικασία καταχώρησης του προγενέστερου σήματος. Εάν κατά την ημερομηνία κατάθεσης της αίτησης για εγγραφή ή την ημερομηνία προτεραιότητας του μεταγενέστερου σήματος έχει λήξει η περίοδος 5 ετών, εντός της οποίας θα έπρεπε να είχε γίνει ουσιαστική χρήση του προγενέστερου σήματος, όπως προβλέπεται στο άρθρο 16, τότε ο δικαιούχος του προγενέστερου σήματος, επιπλέον των αποδεικτικών στοιχείων που απαιτούνται βάσει των διατάξεων του άρθρου αυτού, οφείλει να αποδείξει ότι έχει γίνει ουσιαστική χρήση του σήματος κατά τη διάρκεια της πενταετούς περίοδου πριν από την ημερομηνία κατάθεσης της αίτησης ή την ημερομηνία προτεραιότητας ή ότι υπήρχε εύλογη αιτία για την μη χρήση. Θα ήταν καλό να αναφέρουμε ποιοι έχουν το δικαίωμα να καταθέσουν αίτηση κήρυξης έκπτωσης ή ακυρότητας. Η αίτηση για την κήρυξη έκπτωσης ή ακυρότητας δικαιούνται να καταθέσουν οι ακόλουθοι. Πρώτον, αναφορικά με διατάξεις του άρθρου 6 και 39, δικαιούται κάθε φυσικό ή νομικό πρόσωπο, καθώς και κάθε οργάνωση ή φορέας εκπροσώπησης των συμφερόντων κατασκευαστών, παραγωγών, παρόχων υπηρεσιών, εμπόρων ή καταναλωτών, αναφορικά με διατάξεις του άρθρου 6.2 και του άρθρου 7.3α, δικαιούται ο δικαιούχος του προγενέστερου σήματος και αναφορικά με διατάξεις του άρθρου 7.3γ, το άτομο που δικαιούται να ασκεί τα δικαιώματα που απορρέουν από προστατευόμενη ονομασία προέλευσης ή γεωγραφική ένδειξη βάσει των διατάξεων του περί της προστασίας των ονομασιών προέλευσης
και γεωγραφικών ενδείξεων γεωργικών προϊόντων και τροφίμων νόμου του 2016, όπως αυτό τροποποιείται. Τώρα υπάρχουν και περιπτώσεις όπου δεν μπορεί κάποιος να καταθέσει αίτηση ακερότητας. Δεν νομιμοποιείται να ζητήσει ακυρότητα του σήματος για σχετικούς λόγους απόρριψης σύμφωνα με τις διατάξεις του άρθρου 7, εκείνος ο οποίος έχει παραδεχτός προβάλλει κατά τη διαδικασία ένστασης και ως εκείνος που έχει ασκήσει προγενέστερη αίτηση έκπτωσης ή ακυρότητας που βασιζόταν στους ίδιους λόγους και η οποία αίτηση έχει απορριφθεί. Οι αιτήσεις αυτές, για τις οποίες μιλήσαμε σήμερα, μπορούν να κατατεθούν είτε εγγράφως στα γραφεία του Τμήματος Εφόρου Εταιρεών και Διανοητικής Ιδιοκτησίας, είτε ηλεκτρονικά μέσω της ιστοσελίδας του κλάδου Διανοητικής Ιδιοκτησίας. Όπως έχουμε πει και στην αρχή της παρουσίασης, η κατάθεση αίτησης έκπτωσης και ακερότητας, καθώς και οποιαδήποτε άλλη αίτηση που κατατίθεται κατά τη διάρκεια των διαδικασιών, μπορεί να γίνει μόνο μέσω αντιπροσώπου ή ειδικού πλειοεξουσίου. Να αναφέρουμε ξανά και το τέλος εγγραφής. Αυτό είναι στα 348 ευρώ, είτε η αίτηση κατατεθεί εγγράφως, είτε ηλεκτρονικά. Εδώ φτάσαμε στο τέλος της πρώτης παρουσίασης. Αυτό που θα ήθελα να θυμάστε από αυτήν την παρουσίαση είναι ότι υπάρχουν καινοτομίες στη διαδικασία ακύρωσης εμπορικού σήματος ένεκα της μεταρρύθμισης, ότι η διαδικασία αυτή έχει πλέον διαχωριστεί σε διαδικασία έκπτωσης και διαδικασία ακυρότητας και ότι η κατάθεση των αιτήσεων μπορούν να γίνουν εγγράφως ή ηλεκτρονικά μέσω αντιπροσώπου ή ειδικού πλειοεξουσίου. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Να κοιτάξω τώρα αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις.